Καλησπέρα παιδιά, Mr. YOLOCRAFT και σήμερα θα παίξουμε ένα map που λέγεται Minecraft Trivia. Είναι ένα map που αυτό το map είναι με ερωτήσεις. Θα δείτε τώρα δηλαδή θα ρωτήσω και λέγεις από τους μικρούς ερωτήσεις για το Minecraft σχετικά. Έτσι διάβασα λίγο εκεί πέρα όταν το κατέβασα το map. Το θα το βρείτε στο Google άμα γράψετε maps Minecraft Edition. Και να πάμε να το παίξουμε. This map is about Minecraft Trivia. Hello there, thanks for downloading my map. I hope you enjoy. Ευχαριστούμε λέει που κατέβασε το map μου και θέλω να το ευχαριστηθείς. Rules. Να μην τσιτάρουμε of course φυσικά. Να μην σπάμε vlogs. Να μην το δούμε στο ίντερνετ. Να μην ρεϊτζάρουμε και να περάσουμε καλά. Ναι, τέλος πάντων. And always stand on the platform that you choose. Λέει τώρα, πάμε να το καταλάβετε. Τι είναι αυτό? Path, finish key here. Αυτό θα είναι το τελευταίο. Ναι. Δεν έβαλα και τέξπο γιατί νομίζω θα έχει κάποια τέλεια δωμάτια. Οπότε ναι, πάμε start. Και αυτό που έλεγε πρέπει να στομάστε εδώ πέρα. Πάμε να δούμε την πρώτη ερώτηση. What is the durability of an iron sword? Iron Sword, φυσικά και κάτσε το Diamond Sword έχει κάπου στα 300, οπότε αυτό θα είναι το pet, αυτό το pet. Yes, σωστό ήταν αυτό. Πάμε στο δεύτερο. In the first Minecraft version Alpha, what did zombies drop? Ωραία, αυτό είναι δύσκολο, δεν το θυμάμαι. Καταρχάς, για να πετάσεις τους πρέπει να είσαι αράχνη, οπότε φέδες. Ναι, πάντα υπάρχει μια λογική. Πάμε στο ροζ δωμάτιο. What is the percentage of the pink sieve naturally spawning in a world? Αυτό που λέει είναι πώς πιθανότητες έχει να σπονάρει ένα πρόβατο σε ένα κόσμο. Ροζ πρόβατο. Δεν το ξέρω καλά αυτό. Θα πω 1%. Όχι! Και δεν έγινα καλά. Δεν το ήξερα αυτό. Αλλά ούτε 1% πιθανότητα θα έχει. Δεν πειράζει. Αυτοί ξέρουν κάτι περισσότερο. Πάμε εδώ πέρα. Αυτό είναι το λάθος. Ωραία. Και τώρα πάμε στο mini parkour course. Theme normal world. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Όντως. Πρώτα η πέτρα, μετά το dirt, μετά το wood. Ωραία. Μετά λίγα πάω εδώ. Είναι λίγο δύσκολο αυτό, αλλά θα το περάσουμε. Έχω κάνει ένα parkour map. Ωραία, το κάναμε. Και το τελευταίο που είναι το πιο δύσκολο. Ωραία, το κάναμε. Το mini parkour και η επόμενη ερώτηση είναι Speaking about parkour, how many blocks can you jump to if the blocks are in the same y-axis or height? 4, δεν θα κοιτάξω. Ναι. Έχω κάνει μόνο μια μπάτση, σωστά που δεν ξέρω. Λάθος που δεν την ήξερα. Οπότε νομίζω πάμε καλά. How many slots or stacks can you place in a singular chest? Το μικρό το chest 27. Ναι, το ήξερα. Το 30 νομίζω είναι το μεγάλο το chest. Good job, you're half there. It seems like you're smart. Φυσικά. So let's test
How smart you are with a piston puzzle. Oh no, όχι, δεν τα ξέρω πολύ καλά αυτά. Τώρα δεν έχει κάτι για να με βοηθήσει, δεν λέει τίποτα. Από ό,τι κατάλαβα, νομίζω πρέπει να ανάψει αυτό και μετά στο γάλα. Πώς? Λοιπόν, ας πατήσουμε και vlogs να δούμε τι θα γίνει. Αυτή είναι εδώ η πόρτα. Να δω λίγο αν μπορώ να κοιτάξω κάτι. Μόνο από εδώ συνδέεται, οπότε αυτό δεν νομίζω χρειάζεται κάτι. Ούτε και αυτό. Κλείνω αυτό. Αυτό. Είναι απλά δεν μπορώ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μου δίνει καμιά οδηγία. Εκεί πέρα έχει μια είσοδο κάπου. Πρέπει να ανάψουμε αυτά τα δύο, τα redstone. Όχι. Απλά δεν ξέρω τι να κάνω. Μπορεί να το βάζει, ξέρω εγώ, για να μας τρολάρει. Ναι. Σίγουρα αυτό θα κάνει. Ας το κάνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο. Ναι, δεν έκανα κάτι στο chat. Το περάσουμε οπότε και το τρίτο map. Και το πήγε στον track. Και ναι, το πάμε στο κόκκινο. On what MCP update has Redstone added? Δεν έχω ιδέα γιατί είναι ανοιχτά. Δεν κλείνουνε. Ωραία παιδιά, έφτιαξε το πρόγραμμα, πήγα σε αυτό εδώ πέρα, πήγα σε creative από πίσω και το έφτιαξα. Και τώρα πάμε στο δύσκολο. Αυτό τώρα λέει πότε το redstone βγήκε. Δεν έχω ιδέα στο MCP, ξέρω στο PC. Νομίζω είναι αυτό. Όχι. Πού να το ξέρω. Ήμουνα 50-50. Δεν ήξερα. Στην τύχη το είπα. Αλλά ναι, δεν πειράζει. Λοιπόν, how do you get a skeleton head? What? Πώς το παίρνεις? You have to keep... ναι, αυτό το θυμάμαι. Είναι αυτό, αλλά θα διαβάσουμε και το άλλο. There is a chance to get you kill with a sword. Όχι, πρέπει με μια στραπή από τον creeper. Ναι, αυτό το ήξερα. Ωραία. When you name a ship, Zeb, what happens? The τι συμβαίνει όταν ονομάζει ένα πρόβατο Jeb? What happens? Το γουλ αλλάζει χρώμα. Turn into many colors. Νομίζω είναι αυτό. Επειδή είναι με πιο λίγες φράσεις. Λογική. Τέλεια λογική. Πάμε σε αυτό τώρα. Αυτό το δωμάτιο μου αρέσει. How many different wood planks crafting recipes are there including PC place? Αυτό είναι. Θα το πάρουμε με στρογγυλεμένους αριθμούς. Ναι.
Δεν ξέρω πώς τα φαντάζομαι. Έχω κάνει 2 λάθη και δεν ξέρω. Δεν τα ήξερα εκείνα. What was Minecraft originally called? Ποια είναι η μουσική του Minecraft? What was Minecraft originally called? Νομίζω είναι αυτό. Όχι, δεν ήταν αυτό. Charles Creeper είναι αυτό, το κάναμε. Και αυτό το κάναμε. Όμως δεν το ήξερα εκείνο. Ανέβω, θα είναι το τελευταίο, ξέρω εγώ. Ναι. Όλα δωμάτια και αυτό ήταν Infinity Miner. Γιατί να απαντήσω αυτό, πρέπει να απαντήσω το cave. Αλλά αυτό το cave είναι, νομίζω ήταν το NCP. Τρενάκι. Νομίζω αυτό είναι το τελευταίο level. Είναι το τελευταίο level, το Minecraft. Get before leaving. Finish key. Επιτέλους το πήρα. Τι θα είναι πίσω από εκεί? Η αρχή. Ήταν η αρχή. Το κλειδί. Τέλος πάντων παιδιά. Αυτό είναι το map. Πριν σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και subscribe στο κανάλι μου. Και μέχρι το επόμενο βίντεο. Τα λέμε.